Είναι μεγάλη χαρά και τιμή μου να συνομιλώ σήμερα με ένα νέο παιδί γεμάτο όνειρα και αγάπη για την πλούσια μουσική μας παράδοση. Στα 18 του χρόνια, η επιθυμία του να ασχοληθεί με την ελληνική παραδοσιακή μουσική είναι πραγματικά αξιέπαινη και γεμίζει ελπίδα για το μέλλον της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Σε αυτή τη συνέντευξη θα έχουμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε καλύτερα το πάθος του, τις επιρροές του και τα σχέδιά του για αυτό το συναρπαστικό μουσικό ταξίδι που μόλις ξεκινάει. Είμαι σίγουρη ότι οι σκέψεις του θα εμπνεύσουν και άλλους νέους να ανακαλύψουν την ομορφιά και τη δύναμη της ελληνικής μουσικής. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τον Θοδωρή. Καλώς ήρθατε. Είναι μεγάλη μου χαρά που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία να μιλήσω για την αγάπη μου για την παραδοσιακή μουσική. Θοδωρή, τι σε έκανε να ασχοληθείς με την ελληνική παραδοσιακή μουσική? Από μικρός, στο σπίτι, η γιαγιά, η οικογένειά μου, είχαμε τα ακούσματα, τα παλιά ακούσματα της μουσικής, της παραδοσιακής μουσικής, και έτσι είχα αυτή τη σπίθα, αυτό τον πόθο να ασχοληθώ με αυτό το είδος της μουσικής. Υπάρχει κάποια ανάμνηση που σχετίζεται με την ελληνική μουσική μας παράδοση? Ναι. Η πρώτη μου ανάμνηση έτσι με την μουσική ήταν στον αραβώνα της ξαδερφής μου. Εγώ τότε σε ηλικία 5 ετών, στο τραπέζι του αραβώνα είχαν έρθει δύο παιδιά. Το ένα παίζε κιθάρα και το άλλο κλαρίνο. Εγώ μόλις το άκουσα, ξαφνιάστηκα, εντυπωσιάστηκα από τον ήχο του και την επόμενη κιόλας μέρα αποφάσισα με τους γονείς μου να πάμε να πάρουμε ένα όργανο. Τότε εγώ σε μικρή ηλικία ούτε να φυσάω δεν ήξερα, ήταν το όργανο μεγαλύτερο από μένα. Και σιγά σιγά με τη μελέτη, με την πειθάρχηση, με την υπομονή έφτασα σε αυτό το επίπεδο που είμαι τώρα και συνεχίζω να εξελίσσομαι με τη μελέτη μου. Μετά την ηλικία των 5 ετών, την εμπειρία που μου είπες, πώς εξελίχθηκες? Αργότερα στο δημοτικό, αλλά και πιο μικρός, πήγαινα σε παραδοσιακούς χορούς και χόρευα. Δηλαδή το είχα το μεράκι έτσι, αυτού του ηχοχρώματος αυτής της ελληνικής μουσικής παράδοσης. Και αργότερα μετά, όπως και φοιτώ στο Μουσικό Σχολείο Αγρινίου, μου έδωσε πολλές γνώσεις και θεωρητικές αλλά και πρακτικές και στο όργανο αλλά και σε μουσικές γνώσεις, οι οποίες μου βοήθησαν να εξελιχθώ και συνεχίζω να εξελίσσομαι με τον καιρό. Τελειώνεις φέτος? Ναι, είμαι τρίτη λυκείου. Σκοπεύω για μουσικές σχολές. Σου ευχόμαστε από την καρδιά μας καλή επιτυχία να έχεις. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, ευχαριστώ. Υπάρχει κάποια άλλη μουσική εμπειρία με κάποιο άλλο όργανο? Ναι, το σχολείο μας έδωσε τη δυνατότητα να μάθουμε πιάνο και ταμπουρά που είναι υποχρεωτικά όργανα. Οπότε, εκτός από την παραδοσιακή μουσική, μάθαμε και την ευρωπαϊκή μουσική και την κλασική μουσική. Και μου αρέσει και να τραγουδάω, κυρίως παρεΐστικα με την παρέα μου ή και σε δουλειές αν τύχει να τραγουδήσω. Ποια είναι τα αγαπημένα σου είδη ή μουσικές της ελληνικής παραδοσιακής μας μουσικής? Μου αρέσει κυρίως το ηχόχρωμα της Ρούμελης και του Μοριά, αλλά και του Ξηρομέρου. Λόγω πολλών τραγουδιστών που πέρασαν από εδώ, από το Αγρίνιο, όπως ήταν ο Τάκης Καρναβάς, η Φιλιό Πυργάκη και άλλες μεγάλες φωνές, η Σοφία Κολυτήρη, που πέρασαν από εδώ και άφησαν και ακόμη διατηρούν αυτή τη σπίθα της παράδοσης, αυτό το ωραίο το ηχόχρωμα. Πώς το απέκτησες αυτό το μουσικό όργανο, Θοδωρή? Αυτό είναι από τη σειρά των 5 οργάνων που έχω. Το πρώτο μου όργανο, όπως σας προανέφερα, το είχα αποκτήσει στην ηλικία των 5 ετών. Στη συνέχεια πήρα ένα κλασικό που με βοήθησε να ασχοληθώ και με την κλασική μουσική. Και πριν λίγες μέρες πήρα αυτό το παραδοσιακό, το Νικότητας Λα, που με βοηθάει να εξελιχθώ ακόμα περισσότερο. Ποια είναι τα αγαπημένα σου είδη μουσικής? Το αγαπημένο μου είδος μουσικής
είναι η δημοτική και παραδοσιακή μουσική. Κυρίως αυτά ακούω. Ξεχωρίζεις κάποιον κλαρινίστα? Ένας από τους κορυφαίους μουσικούς κλαρινίστες που εδώ από το Αγρίνιο και στο Αγγελόκαστρο ήταν ο οποίος πριν λίγες μέρες εκοιμήθη ο Παναγιώτης Πλαστήρας, τον οποίο και το θεωρούσα πρότυπο. Άφησε μεγάλη παρακαταθήκη, πήραμε και κληρονομήσαμε πολλά από το δικό του παίξιμο και προσπαθούμε να τα διατηρήσουμε όσο δυνατόν καλύτερα. Πόσο χρόνο πιστεύεις ότι μπορείς να αφιερώσεις για την εξάσκηση? Φυσικά και χρειάζεται υπομονή και χρόνο η μελέτη πάνω στο όργανο. Φυσικά δεν πρέπει να το κάνουμε με αγκαρία, πρέπει να το αγαπάς αυτό που κάνεις, ώστε να μπορέσεις να αποδώσεις και ανάλογα. Οι προσδοκίες σου σχετικά με την εξέλιξή σου με το κλαρίνο ποιες είναι, Θοδωρή? Η μελέτη μου πάνω στο όργανο θεωρώ ότι θα με βοηθήσει πάρα πολύ, όπως βοηθάει και το σχολείο, όπως βοηθάνε και οι εκδηλώσεις και οι δουλειές. Θεωρώ ότι με τη συνεχή μελέτη και πρακτική πάνω στο όργανο εξελίσσεσαι και γίνεσαι καλύτερος. Την ενασχόλησή σου με το κλαρίνο, Θοδωρή, θέλεις να την κάνεις ως χόμπι ή να την εξελίξεις και επαγγελματικά? Όταν ήμουν μικρός δεν ήξερα πολλά πράγματα για αυτό το όργανο. Μεγαλώνοντας όμως, η αγάπη μου για το όργανο μεγάλωσε, μιας και μελέτησα πάνω σε αυτό. Και τώρα στην τρίτη λυκείου που βρίσκομαι, σκοπεύω και στοχεύω για μουσικών σπουδών ως καθηγητής, γιατί μου αρέσει αυτό που γνωρίζω εγώ, να το ανταποδίδω στα παιδιά με τον καλύτερο τρόπο, ώστε να αγαπήσουν και αυτοί αυτό το υπέροχο όργανο. Σου ευχόμαστε ξανά καλή επιτυχία να έχεις. Ευχαριστώ πολύ. Πώς αντιλαμβάνεσαι τη δυσκολία να ξεκινήσει κάποιος να μάθει ένα νέο μουσικό όργανο? Φυσικά ένας νέος χρειάζεται επιμονή και υπομονή για να μάθει ένα όργανο, όποιο και αν είναι, είτε είναι το κλαρίνο και διάφορα άλλα όργανα. Χρειάζεται υπομονή, θέλει μεράκι, θέλει αγάπη προς το όργανο. Και ό,τι είδος μουσικής και αν είναι, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει να αγαπάς αυτό που κάνεις. Και έτσι θα σε οδηγήσει στο καλύτερο αποτέλεσμα. Εσύ είσαι προετοιμασμένος για την επιμονή και την υπομονή που χρειάζεται? Θεωρώ η μελέτη μου όλα αυτά τα χρόνια και συνεχίζω ακάθεκτος, με έχει οδηγήσει σε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα και συνεχίζω να εξελίσσομαι, μαθαίνοντας νέα πράγματα, νέες τεχνικές, και πιστεύω ότι έχω την δυνατότητα να εξελιχθώ ακόμα περισσότερο. Έχεις καλή ακοή και αίσθηση του ρυθμού? Όπως σας προανέφερα, επειδή χόρευα κιόλας και συνεχίζω να χορεύω εξίσου καλά, η αίσθηση του ρυθμού ήταν μέσα μου, ο παλμός της μουσικής, οπότε δεν δυσκολεύτηκα μετά και στο όργανο. Ο ρυθμός βγαίνει πολύ αυθόρμητα. Και φυσικά βοήθησαν και οι παραδοσιακοί χοροί σε αυτό. Πώς αντιδράς στην κριτική, Θοδωρή, που σου κάνουν? Η κριτική έχει δύο όψεις. Την καλοπροαίρετη και την κακοπροαίρετη. Φυσικά κάποιος που γνωρίζει το όργανο, εάν μου πει κάτι, φυσικά και θα με ευχαριστήσει. Η κακοπροαίρετη θα με δυσαρεστήσει. Αλλά δεν πρόκειται να με απογοητεύσει. Οι γονείς σου, η μαμά σου και ο μπαμπάς σου κάνουν κριτική?
φυσικά και μου κάνουν κριτική και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά που μου έχουν προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί όπως και να το κάνουμε, το όργανο έχει πολλές μετακινήσεις, είναι πολύ έξοδη η δουλειά ούτως ή άλλως και με στηρίζουν πάρα πολύ και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Θα τους αφιερώσεις ένα κομμάτι? Ναι. Της μητέρας μου το αγαπημένο τραγούδι, μιας και το χορεύει και πολύ ωραία, είναι το «Μωρένο μου καημένος». Είσαι οργανωτικός και μεθοδικός? Ναι, είμαι οργανωτικός. Θεωρώ πως η οργάνωση θα με οδηγήσει στο να εξελιχθώ περισσότερο. Έχεις κάποιον δάσκαλο μουσικής ή σκέφτεσαι να αναζητήσεις στο μέλλον κάποιον άλλο? Έχουμε στο σχολείο τον καθηγητή μας στο παραδοσιακό κλαρίνο, όμως αργότερα στο πανεπιστήμιο σκέφτομαι να αναζητήσω τον Αλέξανδρο Αρκαδόπουλο, ο πλέον ειδήμων πάνω στο κλαρίνο, που τον θεωρώ και πρότυπο. Φαντάζεσαι τον εαυτό σου κλαρινίστα σε μερικά χρόνια? Θυμάμαι μου έλεγε η γιαγιά από μικρός, κλαρινίστε μου εσύ, με ψύχωνε και αυτό με οδήγησε στο να εξελιχθώ και να εξελίσσομαι συνεχώς και σκέφτομαι τη ζωή μου σε μερικά χρόνια ως καθηγητής και αυτή την αγάπη που έχω κι εγώ στο όργανο να τη μεταδίδω και στους μαθητές μου. Ποιο τραγούδι θα αφιέρωνες στη γιαγιάκα σου? Στη γιαγιά μου θα αφιέρωνα ένα από τα αγαπημένα της τραγούδια που το τραγούδαγε και το τραγουδάει πολύ ωραία και συνηθίζει να χορεύει. Της το παίζω συνεχώς στις δουλειές και το αγαπάει πολύ, είναι το «Σελίμπεϊ». Κλείνοντας, Θοδωρή, τι σημαίνει για σένα η ελληνική παράδοση και πώς η μουσική μας συνδέεται με αυτήν? Από τα αποσπάσματα αυτά με ενθουσίαζε ο ελληνικός στίχος. Όλα τα τραγούδια της δημοτικής μας και παραδοσιακής μας παράδοσης έβγαιναν από την ψυχή των ανθρώπων. Όλα ήταν από τη ζωή τους. Η μουσική παράδοση μου δημιουργεί εσωτερική πληρότητα, με κάνει άνθρωπο καλύτερο.
Σας ευχαριστώ πολύ που μου προσφέρατε αυτή την ευκαιρία. Να συνεχίσετε αυτό που κάνετε, να καταγράφετε την παραδοσιακή ζωή των Ελλήνων. Είναι πολύτιμο. Εμείς να ευχαριστήσουμε από καρδιάς εσένα, Θοδωρή μου, που δέχτηκες να αφήσεις το διάβασμά σου και να μας μιλήσεις για ένα παραδοσιακό όργανο που τόσο αγαπάς και για την ελληνική μουσική μας παράδοση. Και είμαστε ευγνώμονες για αυτό. Χαρά μου, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.